Είμαστε στο βιβλιοπωλείο των εκδόσεων Πατάκη στην Οδό Ακαδημίας με αφορμή την κυκλοφορία του ημερολογίου για το 2024, Μέρες για μένα, με κείμενα δικά μου. Είμαι η ψυχολόγος Μαρούλα Παντελή και τα τελευταία 20 χρόνια γράφω κείμενα για ημερολόγια που σας συντροφεύουν να έχετε μια χρονιά με ιδέες για δημιουργικότητα, για συμφιλίωση με τον εαυτό, και φέτος αποφάσισα να δώσω τον τίτλο «Μέρες για μένα». Μεγαλώνουμε μαθαίνοντας πώς να μην φροντίζουμε τον εαυτό μας. Πώς να τον βάζουμε τελευταίο στη σειρά. Πώς να νοιαζόμαστε για τις ανάγκες των άλλων, αλλά να ντρεπόμαστε όταν είναι η στιγμή να εκφράσουμε τις δικές μας ανάγκες ή να διεκδικήσουμε. Φοβόμαστε μήπως κατηγορηθούμε, πως είμαστε εγωιστές, πως είμαστε ναρκισσιστές, και η αλήθεια είναι πως η διαφορά ανάμεσα στον εγωισμό και στη φροντίδα για τον εαυτό είναι πολύ λεπτή. Πώς είναι αλήθεια να φροντίζω τον εαυτό μου χωρίς να γίνομαι εγωιστής? Σε αυτό το ημερολόγιο, Μέρες για μένα, για το 2024, θα βρεις κείμενα που θα σε βοηθήσουν να κάνεις ακριβώς αυτό. Δηλαδή, να μάθεις να συμφιλιώνεσαι με τον εαυτό σου, να φροντίζεις τον εαυτό σου, να δίνεις προτεραιότητα στον εαυτό σου χωρίς να γίνεσαι εγωιστής. Είναι ένα ημερολόγιο αφιερωμένο σε σένα που θέλεις να έχεις ένα παραγωγικό, ουσιαστικό διάλογο με τον εαυτό σου. Καλή χρονιά!